Υπάρχουν στιγμές στη ζωή που νιώθεις πως κάτι μέσα σου έχει αλλάξει. Δεν μπορείς να το εξηγήσεις με λόγια, δεν μπορείς να το δείξεις σε κανέναν, αλλά το αισθάνεσαι. Είναι σαν ένα αόρατο πεδίο που σε περιβάλλει, μια ενέργεια που εκπέμπεις χωρίς καν να το συνειδητοποιείς. Και ξαφνικά παρατηρείς κάτι περίεργο. Οι άνθρωποι γύρω σου αντιδρούν διαφορετικά. Κάποιοι σε πλησιάζουν με δέος, άλλοι κρατούν απόσταση χωρίς προφανή λόγο. Κάποιοι σε κοιτάζουν με θαυμασμό, ενώ άλλοι φαίνεται να νιώθουν άβολα στην παρουσία σου. Αυτό που βιώνεις δεν είναι φαντασία. Δεν είναι υπερβολή του νου σου, είναι η άβρα σου, η ενεργειακή σου υπογραφή, που έχει γίνει τόσο δυνατή που επηρεάζει τον χώρο γύρω σου. Ο Καρλ Ιούγκ, ο μεγάλος ελβετός ψυχίατρος που αφιέρωσε τη ζωή του στην κατανόηση του ανθρώπινου ψυχισμού, μιλούσε για αυτό το φαινόμενο με έναν διαφορετικό τρόπο. Το ονόμαζε την ολοκλήρωση του εαυτού, την ένωση του συνειδητού με το ασυνείδητο, τη στιγμή που ο άνθρωπος σταματά να φοβάται τη δική του δύναμη και αρχίζει να τη ζει. Απόψε θέλω να μιλήσουμε για αυτό το ταξίδι. Θέλω να εξερευνήσουμε μαζί τα σημάδια που δείχνουν πως η εσωτερική σου δύναμη έχει φτάσει σε ένα επίπεδο που οι άλλοι μπορούν να το νιώσουν. Όχι για να τροφοδοτήσουμε τον εγωισμό, όχι για να νιώσεις ανώτερος από κανέναν, αλλά για να καταλάβεις τι συμβαίνει, γιατί συμβαίνει και πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτή τη δύναμη για να φέρεις περισσότερη αλήθεια, αγάπη και νόημα στη ζωή σου και στη ζωή των άλλων. Ο Ιούγκ πίστευε βαθιά πως κάθε άνθρωπος κουβαλά μέσα του ένα τεράστιο δυναμικό. Ένα δυναμικό που τις περισσότερες φορές παραμένει κρυμμένο, θαμμένο κάτω από στρώματα φόβου, κοινωνικών προσδοκιών και αυτοαμφισβήτησης. Αλλά όταν ένας άνθρωπος αρχίζει να κάνει την εσωτερική του δουλειά, όταν αντιμετωπίζει τις σκιές του, όταν ενσωματώνει τα απορριπταία κομμάτια του εαυτού του, τότε κάτι μαγικό συμβαίνει. Η ψυχική του ενέργεια απελευθερώνεται και αυτή η ενέργεια, αυτή η άβρα γίνεται αισθητή από τους γύρω του. Σκέψου για μια στιγμή τους ανθρώπους που έχεις συναντήσει στη ζωή σου και που σε έκαναν να νιώσεις κάτι ιδιαίτερο. Μπορεί να μην ήταν οι πιο όμορφοι, οι πιο πλούσιοι ή οι πιο επιτυχημένοι με τα συμβατικά κριτήρια, αλλά είχαν κάτι, μια παρουσία, μια βαρύτητα. Όταν μιλούσαν ήθελες να ακούσεις. Όταν σε κοιτούσαν ένιωθες ότι σε βλέπουν πραγματικά. Αυτοί οι άνθρωποι είχαν κάνει τη δουλειά τους. Είχαν περπατήσει στα σκοτεινά μονοπάτια της ψυχής τους και είχαν επιστρέψει με κάτι πολύτιμο, με την αυθεντικότητά τους. Το πρώτο σημάδι που θέλω να εξερευνήσουμε είναι η ικανότητά σου να αισθάνεσαι άνετα με τη σιωπή. Σε έναν κόσμο που φοβάται την ησυχία, που γεμίζει κάθε κενό με θόρυβο, με λόγια, με αποσπάσεις, εσύ έχεις μάθει να αναπαύεσαι στο κενό. Όταν κάθεσαι με κάποιον και δεν μιλάτε, δεν νιώθεις την ανάγκη να σπάσεις τη σιωπή με επιφανειακές κουβέντες. Αυτή η ικανότητα τρομάζει πολλούς ανθρώπους, γιατί στη σιωπή αναγκάζονται να έρθουν αντιμέτωποι με τον εαυτό τους και για όσους δεν έχουν κάνει την εσωτερική τους δουλειά, αυτό είναι αφόρητα άβολο. Ο Ιούγκ μιλούσε για τη σημασία της ενδοσκόπησης, της ικανότητας να κοιτάς μέσα σου χωρίς να φοβάσαι αυτό που θα βρεις. Όταν έχεις αναπτύξει αυτή την ικανότητα, η σιωπή γίνεται φίλος σου. Γίνεται ο χώρος όπου ακούς την εσωτερική σου φωνή, όπου συνδέεσαι με τη βαθύτερη σοφία σου. Και αυτή η γαλήνη που εκπέμπει στη σιωπή είναι αισθητή. Οι άνθρωποι το νιώθουν και κάποιοι από αυτούς, αντί να εμπνέονται, φοβούνται. Το δεύτερο σημάδι είναι η ικανότητά σου να λες την αλήθεια, ακόμα και όταν είναι δύσκολο. Ζούμε σε μια εποχή που η επιφανειακή ευγένεια έχει αντικαταστήσει την ειλικρίνεια. Οι άνθρωποι λένε αυτό που νομίζουν ότι θέλεις να ακούσεις, όχι αυτό που πραγματικά πιστεύουν. Αλλά εσύ έχεις σταματήσει να παίζεις αυτό το παιχνίδι. Μιλάς με ειλικρίνεια, με σεβασμό, αλλά και με θάρρος. Δεν προσπαθείς να αρέσεις σε όλους. Δεν θυσιάζεις την αλήθεια σου στο βωμό της κοινωνικής αποδοχής. Αυτή η στάση είναι εξαιρετικά σπάνια και εξαιρετικά δυνατή.
Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι είναι το αποτέλεσμα της ενσωμάτωσης της σκιάς, του κομματιού του εαυτού μας, που συνήθως κρύβουμε από τον κόσμο και από τον ίδιο μας τον εαυτό. Όταν αποδεχτείς τη σκιά σου, όταν σταματήσεις να προσποιείσαι ότι δεν υπάρχει, αποκτάς μια ακεραιότητα που είναι αδύνατο να μιμηθεί κανείς. Και οι άνθρωποι το νιώθουν. Νιώθουν ότι μπροστά τους στέκεται κάποιος αληθινός. Και για πολλούς αυτό είναι εκφοβιστικό, γιατί τους θυμίζει πόσο πολύ οι ίδιοι έχουν συμβιβαστεί με το ψέμα. Το τρίτο σημάδι σχετίζεται με τα όρια. Έχεις μάθει να θέτεις όρια με καθαρότητα και χωρίς ενοχές. Δεν επιτρέπεις στους άλλους να σε χειραγωγούν, να σε εκμεταλλεύονται ή να σε παραβιάζουν, και το κάνεις χωρίς θυμό, χωρίς δράμα, χωρίς να χρειάζεται να εξηγήσεις τον εαυτό σου ατελείωτα. Απλά λες όχι όταν χρειάζεται να πεις όχι. Και αυτό το απλό όχι έχει μια δύναμη που πολλοί δεν μπορούν να αντέξουν. Η ικανότητα να θέτεις όρια είναι ένδειξη υγιούς αυτοεκτίμησης και αυτογνωσίας. Είναι η αναγνώριση της αξίας σου, η κατανόηση ότι ο χρόνος σου και η ενέργειά σου είναι πολύτιμα και δεν τα σπαταλάς σε σχέσεις ή καταστάσεις που δεν σε τιμούν. Οι άνθρωποι με δυνατή άβρα δεν χρειάζονται την επιβεβαίωση των άλλων για να νιώσουν ολοκληρωμένοι. Και αυτή η αυτάρκεια, αυτή η εσωτερική πληρότητα μπορεί να κάνει τους άλλους να νιώσουν ανασφαλείς. Το τέταρτο σημάδι είναι η ικανότητά σου να παραμένεις γαλήνιος μέσα στο χάος. Όταν όλοι γύρω σου πανικοβάλλονται, όταν η κατάσταση φαίνεται να ξεφεύγει από κάθε έλεγχο, εσύ διατηρείς μία εσωτερική ηρεμία. Δεν σημαίνει ότι δεν νιώθεις τα συναισθήματά σου. Δεν σημαίνει ότι είσαι αποσυνδεμένος από την πραγματικότητα, αλλά έχεις αναπτύξει την ικανότητα να μην ταυτίζεσαι με τη θύελλα. Μπορείς να παρατηρείς τι συμβαίνει, να νιώθεις τι νιώθεις και παρόλα αυτά να επιλέγεις την απάντησή σου αντί να αντιδράς αυτόματα. Αυτή η γαλήνη είναι καρπός βαθιάς εσωτερικής δουλειάς. Είναι το αποτέλεσμα χρόνων αντιμετώπισης των δικών σου φόβων, των δικών σου δαιμόνων. Όταν έχεις περάσει από τη δική σου κόλαση και έχεις επιβιώσει, οι μικρές κρίσεις της καθημερινότητας χάνουν τη δύναμή τους πάνω σου και οι άνθρωποι το αισθάνονται. Βλέπουν κάποιον που δεν κλειδονίζεται και αυτό μπορεί να τους κάνει να νιώσουν ταυτόχρονα θαυμασμό και δυσφορία. Το πέμπτο σημάδι είναι η βαθιά αυτογνωσία σου. Γνωρίζεις ποιος είσαι, τι πιστεύεις, τι θέλεις και τι δεν θέλεις. Αυτή η γνώση δεν είναι στατική. Δεν είναι ένα σύνολο από δόγματα που κρατάς σφιχτά. Είναι μια ζωντανή, εξελισσόμενη κατανόηση του εαυτού σου που εμβαθύνει με κάθε εμπειρία, με κάθε πρόκληση, με κάθε νέα αποκάλυψη. Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι βρίσκεσαι στο ταξίδι της ατομίκευσης, της διαδικασίας μέσω της οποίας γινόμαστε αυτό που πραγματικά είμαστε. Όταν γνωρίζεις τον εαυτό σου σε αυτό το βάθος, εκπέμπεις μια ενέργεια σταθερότητας και αυθεντικότητας. Δεν χρειάζεται να προσποιηθείς, να φορέσεις μάσκες, να παίξεις ρόλους. Είσαι αυτός που είσαι, με τις δυνάμεις και τις αδυναμίες σου, με το φως και τη σκιά σου. Και αυτή η ολότητα είναι μαγνητική, αλλά και τρομακτική για όσους δεν έχουν κάνει το ίδιο ταξίδι. Το έκτο σημάδι είναι η παρουσία σου. Όταν μιλάς με κάποιον, είσαι πλήρως εκεί. Δεν σκέφτεσαι τι θα πεις μετά, δεν κοιτάς το τηλέφωνό σου, δεν αφήνεις το μυαλό σου να περιπλανηθεί. Δίνεις στον άλλον την πλήρη προσοχή σου. Και αυτό είναι ένα δώρο τόσο σπάνιο στη σημερινή εποχή που μπορεί να αποδειχθεί συγκλονιστικό για όσους το λαμβάνουν. Η πλήρης παρουσία είναι μια μορφή αγάπης. Είναι η αναγνώριση της αξίας του άλλου, η τιμή που του δίνεις με την προσοχή σου. Αλλά είναι επίσης αισθητή ως δύναμη, γιατί όταν κάποιος σε βλέπει πραγματικά, όταν σε ακούει με όλη του την ύπαρξη, δεν μπορείς πλέον να κρυφτείς. Και για πολλούς ανθρώπους αυτή η αίσθηση του να είναι ορατή είναι ταυτόχρονα βαθιά επιθυμητή και βαθιά τρομακτική. Το έβδομο σημάδι είναι η ικανότητά σου να αγκαλιάζεις την αβεβαιότητα. Ζούμε σε έναν κόσμο που λαχταρά τη σιγουριά, που ψάχνει απεγνωσμένα για απαντήσεις, για εγγυήσεις, για σταθερό έδαφος. Αλλά εσύ έχεις μάθει να ζεις με το άγνωστο. Δεν σε παραλύει η αβεβαιότητα. Την αντιμετωπίζεις ως μέρος της ζωής.
ίσως και ως πηγή δυνατοτήτων. Αυτή η στάση απαιτεί τεράστιο θάρρος και μια βαθιά εμπιστοσύνη στη ζωή και στον εαυτό σου. Ο Γιούγκ μιλούσε για τη σημασία της υπέρβασης του εγώ, της αναγνώρισης ότι δεν έχουμε τον έλεγχο όσο νομίζουμε, ότι υπάρχουν δυνάμεις μέσα μας και γύρω μας που ξεπερνούν τη συνειδητή μας κατανόηση. Όταν αποδεχτείς αυτή την πραγματικότητα, όταν σταματήσεις να πολεμάς εναντίον της ροής της ζωής, αποκτάς μια ελευθερία που είναι σπάνια. Και αυτή η ελευθερία εκπέμπεται. Οι άνθρωποι νιώθουν ότι μπροστά τους στέκεται κάποιος που δεν κρατιέται από τίποτα και αυτό μπορεί να είναι απελευθερωτικό αλλά και τρομακτικό. Το 8ο σημάδι είναι η ενσυναίσθησή σου. Έχεις την ικανότητα να νιώθεις τι νιώθουν οι άλλοι, να κατανοείς τον πόνο τους, τη χαρά τους, τους φόβους τους. Αλλά αυτή η ενσυναίσθηση δεν σε καταβάλει. Δεν χάνεσαι μέσα στα συναισθήματα των άλλων. Μπορείς να είσαι παρόν στον πόνο κάποιου χωρίς να γίνεσαι ο πόνος του. Αυτή είναι μια λεπτή και σπουδαία ισορροπία. Η βαθιά ενσυναίσθηση είναι ένα δώρο αλλά και μια ευθύνη. Όταν μπορείς να δεις πραγματικά μέσα στην καρδιά κάποιου, όταν μπορείς να νιώσεις αυτό που προσπαθεί να κρύψει, δημιουργείς μια σύνδεση που μπορεί να είναι θεραπευτική αλλά και εκφοβιστική. Οι άνθρωποι νιώθουν γυμνοί μπροστά σε κάποιον με τέτοια ενσυναίσθηση. Και ενώ μέρος τους λαχταρά αυτή τη σύνδεση, ένα άλλο μέρος μπορεί να φοβάται τι θα αποκαλυφθεί. Το 9ο σημάδι είναι η σχέση σου με τη μοναξιά. Δεν τη φοβάσαι, δεν την αποφεύγεις. Την αγκαλιάζεις ως χώρο επανασύνδεσης με τον εαυτό σου, ως ευκαιρία για ενδοσκόπηση και ανανέωση. Η μοναξιά δεν είναι για εσένα η απουσία κάτι, αλλά η παρουσία του πιο σημαντικού ανθρώπου στη ζωή σου, εσένα. Σε μια κοινωνία που φοβάται τη μοναξιά, που την ταυτίζει με την αποτυχία ή την απόρριψη, η ικανότητά σου να είσαι ευτυχισμένος μόνος είναι επαναστατική. Δείχνει μια πληρότητα, μια αυτάρκεια που δεν εξαρτάται από εξωτερική επιβεβαίωση. Και αυτή η αυτάρκεια μπορεί να κάνει τους άλλους να αναρωτηθούν γιατί εκείνοι δεν μπορούν να νιώσουν το ίδιο. Μπορεί να τους κάνει να νιώσουν ελλειπείς και αυτό το συναίσθημα μπορεί να μεταφραστεί ως εκφοβισμός. Το 10ο σημάδι είναι η απουσία της ανάγκης να αποδείξεις τον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται να πείσεις κανέναν για την αξία σου. Δεν χρειάζεται να καυχηθείς, να επιδειχθείς, να ανταγωνιστείς. Η αξία σου δεν καθορίζεται από τη γνώμη των άλλων ή από εξωτερικά επιτεύγματα. Είναι κάτι που νιώθεις βαθιά μέσα σου. Μια εσωτερική γνώση που δεν χρειάζεται εξωτερική επιβεβαίωση. Αυτή η στάση είναι καρπός της ενσωμάτωσης του εαυτού, της αναγνώρισης της εγγενούς αξίας σου ως ανθρώπινου όντος. Ο Γιούγκ πίστευε ότι κάθε άνθρωπος έχει μέσα του έναν πυρήνα αξίας, ένα κέντρο ολότητας που ξεπερνά τις κοινωνικές συγκρίσεις και τις εξωτερικές αξιολογήσεις. Όταν συνδεθείς με αυτόν τον πυρήνα, δεν χρειάζεσαι πλέον την επιβεβαίωση του κόσμου. Και αυτή η ελευθερία είναι αισθητή. Οι άνθρωποι νιώθουν ότι μπροστά τους στέκεται κάποιος που δεν χρειάζεται τίποτα από αυτούς. Και αυτό μπορεί να είναι απελευθερωτικό αλλά και αποπροσανατολιστικό. Το 11ο σημάδι είναι η ικανότητά σου να αποδέχεσαι και να ενσωματώνεις τα λάθη σου. Δεν τα κρύβεις, δεν τα αρνείσαι, δεν τα δικαιολογείς ατελείωτα. Τα αναγνωρίζεις, μαθαίνεις από αυτά και προχωράς. Αυτή η ικανότητα απαιτεί μεγάλη ωριμότητα και αυτοσυμπόνια. Απαιτεί την κατανόηση ότι τα λάθη δεν σε καθορίζουν, ότι είναι μέρος της ανθρώπινης εμπειρίας και ευκαιρίες για ανάπτυξη. Ο Γιούγκ μιλούσε για τη σημασία της ενσωμάτωσης της σκιάς που περιλαμβάνει και τα λάθη μας, τις αδυναμίες μας, τις αποτυχίες μας. Όταν σταματήσουμε να πολεμάμε εναντίον αυτών των πτυχών του εαυτού μας, όταν τις αποδεχτούμε ως μέρος μας, αποκτούμε μια ολότητα και μια ανθεκτικότητα που είναι σπάνια. Και οι άνθρωποι νιώθουν αυτή τη στάση. Νιώθουν ότι μπροστά τους στέκεται κάποιος που δεν φοβάται την ατέλειά του και αυτό μπορεί να τους κάνει να αναρωτηθούν γιατί οι ίδιοι τρέμουν μπροστά στα δικά τους λάθη.
Το 12ο σημάδι είναι η ικανότητά σου να βλέπεις πέρα από τις επιφάνειες. Δεν σε ξεγελούν οι μάσκες που φορούν οι άνθρωποι. Δεν πέφτεις θύμα των προσώπων που παρουσιάζουν στον κόσμο. Έχεις μια διαίσθηση, μια ικανότητα να αισθάνεσαι την αλήθεια πίσω από τα λόγια, πίσω από τις πράξεις, πίσω από τις προσποιήσεις. Αυτή η ικανότητα μπορεί να είναι εξαιρετικά χρήσιμη, αλλά και εξαιρετικά τρομακτική για τους άλλους. Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι αυτή η ικανότητα είναι αποτέλεσμα της σύνδεσής σου με το συλλογικό ασυνείδητο, με εκείνο το βαθύτερο στρώμα της ψυχής που είναι κοινό σε όλους τους ανθρώπους. Όταν είσαι συνδεδεμένος με αυτό το επίπεδο, μπορείς να αντιληφθείς πράγματα που δεν είναι ορατά στην επιφάνεια. Μπορείς να νιώσεις τι κρύβεται πίσω από τα χαμόγελα, πίσω από τις σιωπές, πίσω από τις πράξεις. Και οι άνθρωποι το αισθάνονται. Αισθάνονται ότι δεν μπορούν να σε κοροϊδέψουν, και αυτό μπορεί να είναι ανακουφιστικό για τους ειλικρινείς, αλλά τρομακτικό για όσους έχουν κάτι να κρύψουν. Το 13ο σημάδι είναι η ικανότητά σου να παραμένεις πιστός στις αξίες σου, ακόμα και όταν αυτό σημαίνει να στέκεσαι μόνος. Δεν συμβιβάζεσαι με αυτά που πιστεύεις για να αρέσεις στους άλλους ή για να αποφύγεις τη σύγκρουση. Έχεις μια εσωτερική πυξίδα που σε καθοδηγεί και την ακολουθείς ακόμα και όταν ο δρόμος είναι δύσκολος. Αυτή η ακεραιότητα είναι σπάνια και θαραλέα. Ο Γιούγκ μιλούσε για την αυθεντική ζωή, για την επιλογή να ζεις σύμφωνα με την αλήθεια σου, αντί να ακολουθείς τυφλά τις κοινωνικές νόρμες ή τις προσδοκίες των άλλων. Αυτή η επιλογή απαιτεί θάρρος, γιατί σημαίνει ότι θα υπάρξουν στιγμές που θα είσαι μόνος, που θα αμφισβητηθείς, που θα αντιμετωπίσεις αντίσταση. Αλλά η εναλλακτική, το να ζεις μια ζωή που δεν είναι δική σου, είναι μια αργή μορφή θανάτου. Και οι άνθρωποι νιώθουν αυτή τη στάση. Νιώθουν ότι μπροστά τους στέκεται κάποιος που δεν αγοράζεται, δεν λυγίζει, δεν πουλιέται. Και αυτό μπορεί να είναι εμπνευστικό, αλλά και εκφοβιστικό. Το 14ο σημάδι είναι η σχέση σου με τη δική σου δύναμη. Δεν τη φοβάσαι, δεν την αρνείσαι, δεν την υποτιμάς. Την αναγνωρίζεις και την κατέχεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι είσαι επιθετικός ή κυριαρχικός. Σημαίνει ότι γνωρίζεις τι μπορείς να κάνεις, τι επιρροή μπορείς να έχεις και επιλέγεις συνειδητά πώς θα χρησιμοποιήσεις αυτή τη δύναμη. Πολλοί άνθρωποι, ειδικά αυτοί που έχουν περάσει τραύματα ή που έχουν μεγαλώσει σε περιβάλλοντα που τιμωρούσαν την αυτοέκφραση, μαθαίνουν να κρύβουν τη δύναμή τους. Μαθαίνουν να γίνονται μικροί, αόρατοι, ασφαλείς, αλλά εσύ έχεις κάνει τη δουλειά να επανακτήσεις τη δύναμή σου. Την έχεις ενσωματώσει με υγιή τρόπο και αυτή η κατοχή της δύναμης είναι αισθητή. Οι άνθρωποι νιώθουν ότι μπροστά τους στέκεται κάποιος που ξέρει τι μπορεί να κάνει και αυτό μπορεί να είναι καθησυχαστικό αλλά και εκφοβιστικό. Το 15ο σημάδι είναι η ικανότητά σου να εμπνέεις χωρίς να προσπαθείς. Δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι ιδιαίτερο. Η ίδια η ύπαρξή σου, ο τρόπος που ζεις, οι επιλογές που κάνεις γίνονται πηγή έμπνευσης για τους άλλους. Όχι επειδή είσαι τέλειος, αλλά επειδή είσαι αληθινός. Όχι επειδή τα έχεις καταφέρει όλα, αλλά επειδή συνεχίζεις να προσπαθείς, να μεγαλώνεις, να εξελίσσεσαι. Ο Γιούγκ πίστευε ότι η πιο δυνατή επιρροή που μπορούμε να έχουμε στους άλλους δεν είναι μέσω των λόγων μας, αλλά μέσω του παραδείγματός μας. Όταν ζούμε μια αυθεντική ζωή, όταν κάνουμε την εσωτερική μας δουλειά, όταν γινόμαστε πιο ολοκληρωμένοι, εκπέμπουμε κάτι που μπορεί να ξυπνήσει το ίδιο δυναμικό στους άλλους. Και αυτή η δύναμη της έμπνευσης μπορεί να είναι θεραπευτική για όσους είναι έτοιμοι να τη δεχτούν, αλλά εκφοβιστική για όσους δεν είναι ακόμα έτοιμοι να αλλάξουν. Αν αναγνωρίζεις τον εαυτό σου σε κάποια από αυτά τα σημάδια, αν νιώθεις ότι η άβρα σου έχει γίνει τόσο δυνατή που επηρεάζει τους γύρω σου, θέλω να σου πω κάτι σημαντικό. Αυτή η δύναμη δεν είναι για να τη φοβάσαι ή να την κρύψεις. Είναι για να την τιμήσεις και να τη χρησιμοποιήσεις με σοφία.
Ο κόσμος χρειάζεται ανθρώπους με δυνατή άβρα, χρειάζεται ανθρώπους που έχουν κάνει την εσωτερική τους δουλειά, που εκπέμπουν αλήθεια και αυθεντικότητα, που μπορούν να σταθούν σταθεροί μέσα στη θύελλα. Μπορεί κάποιοι να νιώθουν εκφοβισμένοι από την παρουσία σου, αλλά πολλοί άλλοι θα βρουν σε εσένα την έμπνευση, την ελπίδα, το παράδειγμα που χρειάζονται για να κάνουν κι αυτοί το δικό τους ταξίδι. Η άβρα σου είναι η ενεργειακή σου υπογραφή. Είναι το άθροισμα όλων όσων είσαι, όλων όσων έχεις βιώσει, όλων όσων έχεις μάθει και υπερνικήσει. Είναι η εκδήλωση της εσωτερικής σου δουλειάς, της επιλογής σου να ζήσεις μια συνειδητή, αυθεντική ζωή. Και αυτό δεν είναι κάτι για να κρυφτείς, είναι κάτι για να λάμψεις. Θέλω τώρα να βυθιστούμε ακόμα πιο βαθιά, να εξερευνήσουμε τα αρχέτυπα που κρύβονται πίσω από αυτή τη δυνατή άβρα, τις αρχαίγονες δυνάμεις της ψυχής που ξυπνούν όταν κάνουμε την εσωτερική μας δουλειά. Ο Γιούγκ αφιέρωσε τη ζωή του στη μελέτη αυτών των αρχέτυπων μοτίβων, αναγνωρίζοντας ότι ζουν μέσα σε κάθε έναν από εμάς, περιμένοντας να ενεργοποιηθούν, να ενσωματωθούν, να μας μεταμορφώσουν. Το πρώτο αρχέτυπο που θέλω να εξερευνήσουμε είναι αυτό του πολεμιστή. Όχι ο πολεμιστής που καταστρέφει, που κατακτά, που επιβάλλει τη θέλησή του στους άλλους. Αλλά ο εσωτερικός πολεμιστής, αυτός που έχει το θάρρος να αντιμετωπίσει τους δικούς του δαίμονες, να σταθεί μπροστά στις δικές του σκιές, να πολεμήσει για αυτό που πραγματικά πιστεύει. Όταν αυτό το αρχέτυπο ξυπνά μέσα σου, αποκτάς μια δύναμη που δεν χρειάζεται να επιδειχθεί. Είναι απλά εκεί, αισθητή, αδιαμφισβήτητη. Ο εσωτερικός πολεμιστής δεν αναζητά τη σύγκρουση, αλλά δεν την αποφεύγει όταν είναι απαραίτητη. Δεν επιτίθεται στους αδύναμους, αλλά προστατεύει αυτούς που χρειάζονται προστασία. Δεν καυχέται για τις νίκες του, αλλά μαθαίνει από τις ήττες του. Αυτή η ενέργεια του όριμου πολεμιστή εκπέμπεται από εσένα όταν έχεις ενσωματώσει αυτό το αρχέτυπο. Οι άνθρωποι νιώθουν ότι μπροστά τους στέκεται κάποιος με σπονδυλική στήλη, κάποιος που δεν θα υποχωρήσει από τις αρχές του, κάποιος που μπορεί να αντέξει τη θύελλα. Και για πολλούς αυτή η σταθερότητα είναι ταυτόχρονα θαυμαστή και εκφοβιστική. Το δεύτερο αρχέτυπο είναι αυτό του μάγου ή της μάγισσας. Αυτό το αρχέτυπο αντιπροσωπεύει τη σοφία, την ικανότητα να βλέπεις πέρα από τις εμφανίσεις, να κατανοείς τους κρυφούς νόμους που κυβερνούν τη ζωή, να μεταμορφώνεις τον εαυτό σου και τον κόσμο γύρω σου. Ο μάγος δεν είναι κάποιος που κάνει ταχυδακτυλουργικά κόλπα. Είναι κάποιος που έχει αποκτήσει πρόσβαση σε βαθύτερες αλήθειες, που μπορεί να δει τα αόρατα νήματα που συνδέουν τα πράγματα. Όταν αυτό το αρχέτυπο ξυπνά μέσα σου, αποκτάς μια διαίσθηση που ξεπερνά τη λογική. Μπορείς να αισθανθείς τι πρόκειται να συμβεί πριν συμβεί. Μπορείς να δεις τα μοτίβα που επαναλαμβάνονται, τα δράματα που παίζονται ξανά και ξανά με διαφορετικούς πρωταγωνιστές. Μπορείς να κατανοήσεις τι πραγματικά συμβαίνει πίσω από αυτά που φαίνονται. Αυτή η ικανότητα σε κάνει πολύτιμο σύμβουλο, αλλά και τρομακτική παρουσία για όσους έχουν κάτι να κρύψουν. Το τρίτο αρχέτυπο είναι αυτό του θεραπευτή. Ο εσωτερικός θεραπευτής είναι εκείνο το κομμάτι της ψυχής που γνωρίζει πώς να επουλώνει πληγές, πώς να φέρνει ισορροπία, πώς να αποκαθιστά την αρμονία. Αλλά ο αληθινός θεραπευτής είναι πρώτα απ' όλα πληγωμένος ο ίδιος. Είναι αυτός που έχει περάσει από τον δικό του πόνο, που έχει αντιμετωπίσει τις δικές του πληγές και που μέσα από αυτή την εμπειρία έχει αποκτήσει τη σοφία και τη συμπόνια να βοηθήσει τους άλλους. Ο Γιούγκ μιλούσε για τον πληγωμένο θεραπευτή, αναγνωρίζοντας ότι η πραγματική θεραπευτική δύναμη δεν έρχεται από την τελειότητα, αλλά από τη βαθιά κατανόηση του πόνου. Όταν έχεις ενσωματώσει αυτό το αρχέτυπο, εκπέμπεις μια ενέργεια θαλπορής και ασφάλειας. Οι άνθρωποι νιώθουν ότι μπορούν να ανοιχτούν μπροστά σου, ότι μπορούν να δείξουν τις πληγές τους χωρίς να κριθούν. Αλλά ταυτόχρονα αυτή η δύναμη μπορεί να είναι έντονη για όσους δεν είναι έτοιμοι να αντιμετωπίσουν τον δικό τους πόνο.
Η παρουσία σου τους θυμίζει τι προσπαθούν να αποφύγουν. Αυτά τα τρία αρχέτυπα, ο πολεμιστής, ο μάγος και ο θεραπευτής, δεν είναι ξεχωριστές οντότητες. Είναι πτυχές της ίδιας ολότητας, διαφορετικές εκφράσεις της ενσωματωμένης ψυχής. Όταν και τα τρία είναι ενεργά και ισορροπημένα μέσα σου, η άβρα σου αποκτά μια δύναμη που είναι πολυδιάστατη. Είσαι ταυτόχρονα δυνατός και τρυφερός, σοφός και προσγειωμένος, προστατευτικός και ανοιχτός. Αυτός ο συνδυασμός είναι σπάνιος και ισχυρός. Ας μιλήσουμε τώρα για το πώς αυτή η δυνατή άβρα εκδηλώνεται στην καθημερινότητά σου, στις σχέσεις σου, στις αλληλεπιδράσεις σου με τον κόσμο. Γιατί η πνευματική δουλειά δεν υπάρχει σε κάποιο αποστηρωμένο κενό. Ζει μέσα στην καθημερινή ζωή, στις μικρές στιγμές, στις συναλλαγές με τους ανθρώπους που συναντάμε, στις ρομαντικές σχέσεις. Η δυνατή άβρα σου μπορεί να δημιουργήσει μια ενδιαφέρουσα δυναμική. Θα ελκύσεις ανθρώπους που αναζητούν βάθος, που έχουν κουραστεί από τις επιφανειακές σχέσεις, που λαχταρούν μια σύνδεση που να είναι αληθινή. Αλλά θα αποθήσεις όσους δεν είναι έτοιμοι για αυτό το βάθος, όσους ψάχνουν κάποιον να τους συμπληρώσει αντί να συμπληρωθούν πρώτα οι ίδιοι, όσους φοβούνται την οικειότητα που απαιτεί η πραγματική σχέση. Μπορεί να παρατηρήσεις ότι κάποιοι σύντροφοι νιώθουν ανασφαλείς δίπλα σου, όχι επειδή τους απειλείς, αλλά επειδή η δική σου πληρότητα τους θυμίζει τη δική τους έλλειψη. Η δική σου αυτοαγάπη τους θυμίζει ότι δεν έχουν μάθει ακόμα να αγαπούν τον εαυτό τους. Η δική σου σταθερότητα τους θυμίζει πόσο ασταθείς νιώθουν οι ίδιοι. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να μικρύνεις τον εαυτό σου για να τους κάνεις να νιώσουν άνετα. Σημαίνει ότι χρειάζεσαι έναν σύντροφο που έχει κάνει τη δική του δουλειά, που μπορεί να σταθεί δίπλα σου χωρίς να νιώθει απειλή. Στις φιλίες θα παρατηρήσεις μία φυσική επιλογή. Κάποιες φιλίες θα βαθύνουν, ενώ άλλες θα μαραζώσουν. Οι άνθρωποι που εκτιμούν την αυθεντικότητα θα πλησιάσουν πιο κοντά. Αυτοί που νιώθουν άβολα με την αλήθεια θα απομακρυνθούν. Αυτή η διαδικασία μπορεί να είναι οδυνηρή, ειδικά όταν χάνεις φιλίες που νόμιζες ότι ήταν σημαντικές. Αλλά είναι μια απαραίτητη καθαίρεση. Δημιουργείς χώρο για σχέσεις που πραγματικά σε τροφοδοτούν, που σε υποστηρίζουν στο ταξίδι σου, που σε αγαπούν όπως πραγματικά είσαι. Στο επαγγελματικό περιβάλλον, η δυνατή άβρα σου μπορεί να δημιουργήσει ενδιαφέρουσες προκλήσεις. Μπορεί να παρατηρήσεις ότι κάποιοι συνάδελφοι ή προϊστάμενοι νιώθουν απειλή από την παρουσία σου. Δεν κάνεις τίποτα για να τους απειλήσεις, αλλά η ίδια σου η ύπαρξη, η σταθερότητά σου, η ικανότητά σου να λες την αλήθεια, γίνονται πηγή δυσφορίας για όσους προτιμούν τα παιχνίδια εξουσίας και τους χειρισμούς. Μπορεί να διαπιστώσεις ότι δεν ταιριάζεις σε περιβάλλοντα που τιμούν την υποκρισία, τον ανταγωνισμό με αθέμητα μέσα, την επιφανειακή εικόνα. Και αυτό είναι εντάξει. Δεν είναι δική σου αποτυχία. Είναι αναντιστοιχεία αξιών. Η πρόκληση είναι να βρεις χώρους όπου η αυθεντικότητά σου εκτιμάται, όπου η δύναμή σου μπορεί να χρησιμοποιηθεί για κάτι σημαντικό, όπου μπορείς να συνεισφέρεις χωρίς να χρειάζεται να συμβιβάσεις την ακεραιότητά σου. Ένα από τα πιο δύσκολα κομμάτια του να έχεις δυνατή άβρα είναι η αίσθηση της μοναξιάς που μπορεί να φέρει. Όταν βλέπεις τον κόσμο με μεγαλύτερη καθαρότητα, όταν αισθάνεσαι πράγματα που οι άλλοι δεν αισθάνονται, όταν έχεις κάνει μια εσωτερική δουλειά που λίγοι έχουν κάνει, μπορεί να νιώσεις αποξενωμένος. Σαν να μιλάς μια γλώσσα που ελάχιστοι καταλαβαίνουν, σαν να ζεις σε μια πραγματικότητα που λίγοι μοιράζονται. Αυτή η μοναξιά δεν είναι απαραίτητα κακή. Μπορεί να είναι ο χώρος όπου εμβαθύνεις ακόμα περισσότερο στον εαυτό σου, όπου συνδέεσαι με πηγές σοφίας που δεν είναι προσβάσιμες στον θόρυβο της κοινωνικής αλληλεπίδρασης. Αλλά είναι σημαντικό να μην αφήσεις αυτή τη μοναξιά να γίνει απομόνωση. Να αναζητήσεις τους ανθρώπους που μιλούν την ίδια γλώσσα, που έχουν κάνει παρόμοια ταξίδια, που μπορούν να σε καταλάβουν σε ένα βαθύτερο επίπεδο. Υπάρχουν εκεί έξω. Απλά χρειάζεται υπομονή και ανοιχτή καρδιά για να τους βρεις.
Ένα άλλο μοτίβο που μπορεί να παρατηρήσεις είναι ότι οι άνθρωποι έρχονται σε εσένα για συμβουλές, για υποστήριξη, για καθοδήγηση, ακόμα και αν δεν το ζητάς, ακόμα και αν δεν διεκδικείς κανέναν ρόλο σοφού ή θεραπευτή. Οι άνθρωποι σε αναζητούν. Αισθάνονται κάτι στην παρουσία σου που τους κάνει να θέλουν να ανοιχτούν, να μοιραστούν τα βάρη τους, να ζητήσουν τη γνώμη σου. Αυτό είναι τιμή, αλλά είναι και ευθύνη. Χρειάζεται να προστατεύεις την ενέργειά σου, να θέτεις όρια ακόμα και στην προσφορά σου. Δεν μπορείς να σώσεις τον κόσμο και δεν είναι δουλειά σου να το κάνεις. Μπορείς να είσαι παρόν, να ακούς, να προσφέρεις αυτό που μπορείς, αλλά πάντα με σεβασμό στα δικά σου όρια και τις δικές σου ανάγκες. Ας μιλήσουμε και για τα ασυνείδητα μοτίβα που μπορεί να επηρεάζουν τον τρόπο που βιώνεις τη δύναμή σου. Ο Γιούγκ πίστευε ότι το μεγαλύτερο μέρος της ψυχής μας είναι ασυνείδητο, ότι δρούν μέσα μας δυνάμεις που δεν αντιλαμβανόμαστε, ότι επαναλαμβάνουμε μοτίβα που δεν έχουμε αναγνωρίσει. Ακόμα και με μια δυνατή άβρα, ακόμα και με πολύ εσωτερική δουλειά, παραμένουν τυφλά σημεία. Ένα κοινό μοτίβο είναι η ασυνείδητη ενοχή για τη δύναμή σου. Πολλοί από εμάς έχουμε μεγαλώσει με μηνύματα που μας έλεγαν ότι δεν πρέπει να ξεχωρίζουμε, ότι η δύναμη είναι επικίνδυνη, ότι πρέπει να είμαστε ταπεινοί με τρόπο που ισοδυναμεί με αυτοϋποτίμηση. Αυτά τα μηνύματα μπορεί να δημιουργήσουν ασυνείδητη ενοχή κάθε φορά που λάμπεις, κάθε φορά που η δύναμή σου γίνεται ορατή. Και αυτή η ενοχή μπορεί να σε οδηγήσει να σαμποτάρεις τον εαυτό σου, να αποσύρεσαι ακριβώς τη στιγμή που αρχίζεις να ακτινοβολείς. Ένα άλλο μοτίβο είναι ο φόβος της απόρριψης. Όσο πιο αυθεντικός γίνεσαι, όσο πιο δυνατή γίνεται η άβρα σου, τόσο μεγαλύτερο μπορεί να γίνει το διακύβευμα της απόρριψης. Γιατί τώρα δεν απορρίπτουν μια μάσκα, ένα πρόσωπο, μια εκδοχή σου. Απορρίπτουν τον αληθινό σου εαυτό. Και αυτός ο φόβος μπορεί να σε κάνει να διστάζεις, να δείξεις ποιος πραγματικά είσαι, να κρατάς μέρος της δύναμής σου κρυμμένο, να προστατεύεσαι με τρόπους που τελικά σε περιορίζουν. Η αναγνώριση αυτών των μοτίβων είναι το πρώτο βήμα για να τα υπερβείς. Όταν βλέπεις την ασυνείδητη ενοχή, μπορείς να την αμφισβητήσεις. Όταν αναγνωρίζεις τον φόβο της απόρριψης, μπορείς να επιλέξεις να δράσεις παρά τον φόβο. Η εσωτερική δουλειά δεν τελειώνει ποτέ. Είναι μια συνεχής διαδικασία εμβάθυνσης, αποκάλυψης, ενσωμάτωσης. Υπάρχει επίσης η πρόκληση του να διαχειριστείς τις αντιδράσεις των άλλων στη δύναμή σου. Κάποιοι θα σε επενέσουν, θα σε θαυμάσουν, θα σε ανεβάσουν σε βάθρο. Και αυτό μπορεί να είναι εξίσου επικίνδυνο με την απόρριψη. Γιατί αν αρχίσεις να πιστεύεις στην εικόνα που έχουν δημιουργήσει οι άλλοι για εσένα, χάνεις την επαφή με τον πραγματικό σου εαυτό. Γίνεσαι φυλακισμένος μιας ιδεατής εκδοχής σου που δεν μπορείς ποτέ να εκπληρώσεις. Η σοφία βρίσκεται στο να παραμείνεις προσγειωμένος, να θυμάσαι ότι είσαι άνθρωπος με δυνάμεις και αδυναμίες, να μην ταυτίζεσαι ούτε με τις επικρίσεις, ούτε με τους επένους. Η δύναμή σου είναι πραγματική, αλλά δεν σε κάνει ανώτερο από κανέναν. Σε κάνει απλά πιο ικανό να υπηρετήσεις, να συνεισφέρεις, να φέρεις φως σε σκοτεινές γωνιές. Ένα ερώτημα που ίσως να σου έρχεται είναι πώς να χρησιμοποιήσεις αυτή τη δύναμη με τρόπο που να είναι ευεργετικός και όχι καταστροφικός. Γιατί η δύναμη, οποιαδήποτε δύναμη, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για καλό ή για κακό. Η απάντηση, πιστεύω, βρίσκεται στην πρόθεση και στην επίγνωση. Όταν η πρόθεσή σου είναι καθαρή, όταν δράς από αγάπη και όχι από φόβο, από επιθυμία να υπηρετήσεις και όχι να κυριαρχήσεις, η δύναμή σου γίνεται θεραπευτική. Όταν έχεις επίγνωση των επιπτώσεων των πράξεών σου, όταν είσαι προσεκτικός με τον τρόπο που επηρεάζεις τους άλλους, η δύναμή σου γίνεται υπεύθυνη. Ο Γιούγκ μιλούσε για την ηθική που προκύπτει από την αυτογνωσία. Δεν είναι μία ηθική επιβεβλημένη από έξω, ένα σύνολο κανόνων που ακολουθείς από φόβο ή υποχρέωση. Είναι μία ηθική που αναδύεται φυσικά όταν γνωρίζεις τον εαυτό σου βαθιά,
όταν έχεις ενσωματώσει τη σκιά σου, όταν κατανοείς την αλληλεξάρτηση όλων των όντων. Αυτή η ηθική σε οδηγεί να χρησιμοποιείς τη δύναμή σου με σοφία και συμπόνια. Ας μιλήσουμε και για τη σχέση μεταξύ δύναμης και ευαλωτότητας. Μπορεί να φαίνεται παράδοξο, αλλά η αληθινή δύναμη περιλαμβάνει την ικανότητα να είσαι ευάλωτος. Η ευαλωτότητα δεν είναι αδυναμία, είναι το θάρρος να δείξεις τον αληθινό σου εαυτό με τους φόβους και τις ανασφάλειές σου, με τις επιθυμίες και τα όνειρά σου. Είναι η ικανότητα να ανοίγεσαι, να επιτρέπεις στους άλλους να σε δουν, να ρισκάρεις την απόρριψη για χάρη της σύνδεσης. Η δυνατή άβρα που περιλαμβάνει την ευαλωτότητα είναι ακαταμάχητη. Είναι ο συνδυασμός σταθερότητας και τρυφερότητας, δύναμης και ανοιχτοσύνης, σοφίας και ταπεινότητας. Αυτός ο συνδυασμός μαγνητίζει τους ανθρώπους που είναι έτοιμοι για αυθεντική σύνδεση, ενώ αποθεί όσους ψάχνουν παιχνίδια εξουσίας και επιφανειακές αλληλεπιδράσεις. Θέλω να αγγίξω και το θέμα της κληρονομιάς. Τι αφήνεις πίσω σου? Τι επίδραση έχεις στον κόσμο μέσω της παρουσίας σου? Η δυνατή άβρα δεν είναι μόνο για προσωπικό όφελος. Είναι ένα δώρο που μπορείς να μοιραστείς. Μια δύναμη που μπορεί να επηρεάσει τις ζωές των άλλων με θετικό τρόπο. Κάθε αλληλεπίδραση είναι ευκαιρία να αφήσεις κάτι καλό πίσω σου, ένα σπόρο που μπορεί να βλαστήσει αργότερα, μια ανάμνηση που μπορεί να εμπνεύσει. Ο Ιούγκ πίστευε ότι η ατομική ψυχική μας εργασία έχει συλλογικές επιπτώσεις. Όταν θεραπεύουμε τον εαυτό μας, συνεισφέρουμε στη θεραπεία του κόσμου. Όταν ενσωματώνουμε τη σκιά μας, μειώνουμε τη συλλογική σκιά. Όταν γινόμαστε πιο ολοκληρωμένοι, ανυψώνουμε τη συνείδηση της ανθρωπότητας. Η δυνατή σου άβρα, λοιπόν, δεν είναι μόνο προσωπικό επίτευγμα. Είναι συνεισφορά σε κάτι μεγαλύτερο, σε μια εξέλιξη που ξεπερνά τα όρια της ατομικής σου ζωής. Καθώς κλείνουμε αυτή τη δεύτερη ενότητα της συζήτησής μας, θέλω να σε προσκαλέσω να κοιτάξεις τη ζωή σου με νέα μάτια, να δεις τις σχέσεις σου, τις προκλήσεις σου, τα μοτίβα που επαναλαμβάνονται, να αναρωτηθείς πού η δύναμή σου λάμπει και πού την κρύβεις. Να εξετάσεις τι φόβοι σε κρατούν πίσω και τι πιστεύεις ότι θα συμβεί αν αφήσεις τον εαυτό σου να λάμψει πλήρως. Οι απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα μπορεί να είναι η αρχή μιας νέας φάσης στο ταξίδι σου, μιας βαθύτερης ενσωμάτωσης, μιας πιο πλήρους έκφρασης του ποιος πραγματικά είσαι.